Είναι πολύ νωρίς να μιλήσουμε για το τέλος της ενεργειακής κρίσης. Τα επόμενα χρόνια μπορεί να είναι πιο πολύ επικίνδυνα και δύσκολα για την Ευρώπη από ότι ο προορισμένος χειμώνας. Λόγω του ανταγωνισμού Αμερικής-Κίνας, οδηγούμαστε σε μια νέα μορφή παγκοσμιοποίησης. Αυτό σημαίνει ότι η ελεύθερη παγκόσμια αγορά στην ενέργεια έχει σταματήσει. Δημιουργούνται τρία μεγάλα κέντρα. Η Δύση, Ευρώπη και Αμερική, η Ρωσία, Κίνα και Ινδία, ένα άλλο μεγάλο μπλοκ, και η Μέση Ανατολή. Αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα ότι μακροχρόνια οι τιμές αυξηθούν. Οι χαμένοι αυτού του καινούριου μοντέλου είναι και η Ρωσία και η Ευρώπη και οι κερδισμένοι είναι οι Αμερικανοί. Η μετάβαση σε μια οικονομία και ενέργεια απαλλαγμένη από τα ορυκτά είναι μια πολύ δύσκολη υπόθεση. Πηγαίνουμε σε ένα δίκτυο που είναι πολύ ευαίσθητο στον καιρό. Επίσης, η ενεργειακή μετάβαση θα δημιουργήσει καινούριες εξαρτήσεις. Επομένως, χρειάζεται μια προσπάθεια σε παγκόσμιο επίπεδο. Είναι 3 εκατομμύρια τα λεφτά που πρέπει να επενδυθούν σε αυτές τις καινούριες τεχνολογίες και αυτό δεν μπορεί να γίνει από μια μέρα στην άλλη. Θα περάσουν πάρα πολλά χρόνια. Πιστεύω ότι τα επόμενα 10-20 χρόνια θα έχουμε ορυκτά. Και λόγω της θέσης μας να γίνουμε και ένα hub ενεργειακό, ώστε να είμαστε μέρος της εφοδιαστικής αλυσίδας από τις πηγές παραγωγής φυσικού αερίου, ειδικά και προς την Ευρώπη. Όλοι μας θέλουμε την ενεργειακή μετάβαση, αλλά με τρόπο τέτοιο ώστε να είναι οικονομικά προς το συμφέρον του κόσμου. Γι' αυτό εγώ πιστεύω ότι χρειάζεται να κρατήσουμε ορισμένες μονάδες που στηρίζονται στα ρηκτά, στον άνθρακα, σε εφεδρεία. Επομένως, η μετάβαση πρέπει να είναι προσεκτική, μεθοδική και να γίνει με τρόπο ώστε η ασφάλεια του εφοδιασμού να καταχειρωθεί με έναν οικονομικό τρόπο.